κάνεις ρε? Βρε, θα σκοτωθεί ο μαλάκας. Γιατί κρύφτηκες? Βρε μαλάκα, είναι white cleaner man. Και Αν μαζί τη γαμίσανε. γιατί ρε Ρίτσαρντ? Πας καλά. Δεν είπαμε ότι κυνηγάει τους φοροφυγάδες? Κι εμείς τι σχέση έχουμε? Εγώ είμαι άνεργος. Εσύ παίρνεις 320 ευρώ το μήνα. Άρα James, μακριά νυχτώνεις. Εμείς είμαστε πρώτοι στη λίστα των φοροφυγάδων. Εμείς? Άρα χαμένο. Βρε άκου που σου λέω. Καλά, αφού δεν έχουμε εισόδημα, τι να μας φορολογήσει? Μαύρα μεσάνυχτα έχεις. Ρε εσύ, η κυβέρνηση σου λέει τι φταίω εγώ που δεν έχεις δουλειά? Να πας να βρεις. Αν έχεις δουλειά θα έπαιρνα και εγώ τους φόρους μου. Ενώ τώρα δεν τους παίρνω. Άρα είσαι φοροφυγάς. Και εσύ που λες ότι βγάζεις με 320 ευρώ το μήνα, με δουλεύεις. Ζει άνθρωπος με 320 ευρώ το μήνα. Άρα βγάζεις κι άλλα και δεν τα δηλώνεις. Άρα είσαι φοροφυγάς. Τελικά ρε εσύ, αυτή δεν είναι η κυβέρνηση. Είναι η συμμορία του Ολύ Μπαμπά με τους 300 κλέφτες. Ναι, αλλά υπάρχουν και 10 εκατομμύρια πρόβατα. Ποιος λύκος δεν θα ορμούσε σε τέτοιο μανδρί? Θες να πεις ότι είμαστε πρόβατα? Μη μου πεις ότι δεν αισθάνεσαι το δάγκωμα στα κολομέρια σου. Επειδή το αισθάνομαι από τότε που γεννήθηκα, νόμιζα ότι είναι φυσιολογικό. Φυσιολογικό είναι να πονέσεις όταν κατά λάθος κάτσεις επάνω σε ένα παλούκι. Όταν είσαι όμως όρθιος και πονάς, κάτι δεν πάει καλά. Μάλλον το παλούκι έχει μείνει μέσα. Ρε εσύ, μήπως τελικά και πονάμε και μας αρέσει? Πρέπει να το ψάξουμε το θέμα. Τώρα? Όχι και τώρα. Αύριο, μεθαύριο, τον άλλον μήνα. Άσε να δούμε και πού θα το πάνε. Έτσι κι αλλιώς μέσα είναι. Για να το πάνε πιο βαθιά, δεν κάνει και το γάλα. Τι 25 πόντους παλούκι, τι 30. Άσε που το συνηθίσαμε. Και αν θα βγει μπορεί να μας κακοφανεί. Ooh.